Θα καλωσορίσουμε τώρα με μεγάλη χαρά τον Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Χρήστο Σταϊκούρα, για την εισαγωγική του ομιλία, τον οποίο και ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία του στο φετινό μας συνέδριο. Κύριε Υπουργέ, ο λόγος εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ και πάλι για μια πολύ τιμητική πρόσκληση, αυτή τη φορά για να απευθύνω μια βασική κεντρική ομιλία στο 8ο Συνέδριο Εταιρικής Διακυβέρνησης. Με θέμα την μετάβαση στη νέα εποχή της βιώσιμης εταιρικής διακυβέρνησης. Βρισκόμαστε περίπου 15 μήνες μετά το ξέσπασμα της υγειονομικής κρίσης και στη χώρα μας και κατά αυτή την περίοδο η κοινωνία και η οικονομία έχουν δοκιμαστεί έντονα. Είναι εξάλλου γεγονός ότι κανένας παγκοσμίως δεν ήταν προετοιμασμένος για τις αλλαγές και τις αναταράξεις, τις ανακατατάξεις θα έλεγα, που έχει προκαλέσει η πανδημία του κορονοϊού. Στη χώρα μας η κυβέρνηση αντιμετωπίζει την κρίση και τις επιπτώσεις της στον βέλτιστο δυνατό βαθμό, με ταχύτητα και αποτελεσματικότητα, όπως έχει και διεθνώς αναγνωριστεί. Με ένα συνεκτικό, ρεαλιστικό, μεθοδικό και δυναμικό σχέδιο, ενίσχυσε τη δημόσια υγεία, στήριξε νοικοκυριά και επιχειρήσεις, στήριξε την απασχόληση, τόνωσε τη ρευστότητα των επιχειρήσεων και διαφύλαξε την κοινωνική συνοχή, με μέτρα συνολικού ύψους περίπου 40 δισεκατομμυρίων ευρώ την περίοδο 2021. Ιδιαίτερα σε ό,τι αφορά την επιχειρηματική κοινότητα, αναγνωρίζοντας τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν στην εύρυθμη οικονομική λειτουργία εξαιτίας των αναγκαίων περιορισμών που έχουν ληφθεί για την ανάσχεση της πανδημίας, υλοποιούμε στοχευμένα μέτρα και ενεργοποιούμε αποτελεσματικά εργαλεία. Η προώθηση διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων για την ενίσχυση της ανταγωνιστικότητας, της διαρθρωτικής ανταγωνιστικότητας, θα έλεγα καλύτερα, της ελληνικής οικονομίας και η ενδυνάμωση της εταιρικής διακυβέρνησης στη χώρα αποτέλεσε διαρκή και κεντρικό στόχο της παρούσας κυβέρνησης και της πολιτικής ηγεσίας του Υπουργείου Οικονομικών. Προς αυτή την κατεύθυνση, με τον νόμο 4706 του 2020, προχωρήσαμε στην αναμόρφωση, την ενίσχυση και τον εξυγχρονισμό της εταιρικής διακυβέρνησης, των ανωνύμων εταιριών και της αγοράς κεφαλαίου. Ένα σύγχρονο νόμο πλαίσιο, με τον οποίο εισήχθη αναλυτικό πλάγμα διατάξεων που διέπει τη λειτουργία του Διοικητικού Συμβουλίου των εισηγμένων εταιριών, προβλέφθηκε η υποχρέωση κατάρτισης και εφαρμογής πολιτικής καταλληλότητας των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας, που περιλαμβάνει κατελάχιστο τις αρχές που διέπουν την επιλογή μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, τα κριτήρια κατά εφαρμογή των οποίων αξιολογείται η καταλληλότητα των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, καθώς και κριτήρια πολυμορφίας που συντρέχουν για την επιλογή των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Επίσης, εισήχθησαν δύο νέες, πέραν της Επιτροπής Ελέγχου, Επιτροπές του Διοικητικού Συμβουλίου, που έχουν ως στόχο να διασφαλίσουν την αποτελεσματική, την ορθολογική συμμόρφωση της εταιρείας με το νομοθετικό πλαίσιο. Ορίστηκε ως κύρια αποστολή της κανονιστικής συμμόρφωσης η θέσπιση και η εφαρμογή κατάλληλων πολιτικών και διαδικασιών με σκοπό να επιτυγχάνεται έγκαιρα η πλήρης και διαρκή συμμόρφωση της εταιρείας με το εκάστοτε ρυθμιστικό πλαίσιο. Επιπλέον, με τον νόμο αυτόν, το 2020, αναβαθμίστηκαν ουσιοδώς οι απαιτούμενες οργανωτικές δομές της εταιρείας, αφού προβλέφθηκε τόσο η απέτηση της εταιρείας να υιοθετεί και να εφαρμόζει σύστημα εταιρικής διακυβέρνησης ανάλογα με το μέγεθος, τη φύση, το εύρος και την πολυπλοκότητα των δραστηριοτήτων της και ταυτόχρονα θεσπίστηκε η υποχρέωση ύπαρξης και λειτουργίας κανονισμού λειτουργίας εταιρείας, περίληψη του οποίου δημοσιεύεται στην ιστοσελίδα της. Κανονισμός λειτουργίας που πρέπει να περιλαμβάνει, μεταξύ άλλων, την οργανωτική διάρθρωση, τις πολιτικές και διαδικασίες πρόληψης αντιμετώπισης καταστάσεων σύγκρουσης συμφερόντων, τη διαδικασία διαχείρισης προνομιακών πληροφοριών και ορθής ενημέρωσης του κοινού και την πολιτική βιώσιμης ανάπτυξης εταιρείας. Τέλος, προβλέφθηκε η υποχρέωση της εταιρείας για εφαρμογή κώδικα εταιρικής διακυβέρνησης κατά ετισμένο από φορέα γνωσμένου κύρους. Επίσης, ο νόμος 4706 του 2020 εισήγαγε σαφείς και συγκεκριμένες υποχρεώσεις ενημέρωσης από την εταιρεία
προς τους μετόχους και το επενδυτικό κοινό. Συγκεκριμένα προβλέφθηκε η υποχρέωση της εταιρείας να αναρτά στην ιστοσελίδα τα αναλυτικά βιογραφικά των υποψηφίων μελών του Διοικητικού Συμβουλίου και να εξηγεί τους λόγους για τους οποίους τα προτείνει. Ανατυπώθηκαν οι αρμοδιότητες της μονάδος εξυπηρέτησης μετόχων, η οποία θα μεριμνάει για την άμεση, ακριβή και ισότιμη πληροφόρηση των μετόχων και την υποστήριξή τους για την άσκηση των δικαιωμάτων τους. Δημιουργήθηκε μονάδα εταιρικών ανακοινώσεων με αρμοδιότητα την ορθή ενημέρωση του επενδυτικού κοινού σε συμμόρφωση με το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο. Καθορίστηκε η εποπτική αρμοδιότητα της Επιτροπής Κεφαλαγοράς. Συνολικά, συνοπτικά, με τον νόμο αυτό, η κυβέρνηση στόχευσε σε μεταρρυθμίσεις που αυξάνουν την εμπιστοσύνη των μετόχων και των ενδιαφερομένων μερών στην επιχείρηση, που εξασφαλίζουν την ορθή λειτουργία και που συνδράμουν στην πορεία των εταιριών προς τη μακροπρόθεσμη βιώσιμη ανάπτυξη. Κυρίες και κύριοι, έχει πλέον καταστεί σαφές ότι η επιτυχία των επιχειρήσεων εξαρτάται όχι μόνο από την ποιότητα των προϊόντων και των υπηρεσιών τους, αλλά και από το πώς συνολικά αλληλεπεδρούν με το εξωτερικό περιβάλλον και τα ενδιαφερόμενα μέρη τους, τους stakeholders, λειτουργώντας με υπευθυνότητα και διαφάνεια. Επιδιώκουμε και επιζητούμε το σύνολο των επιχειρήσεων να λειτουργεί με υπευθυνότητα, υιοθετώντας κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης και επιδεικνύοντας αυξημένη εταιρική κοινωνική ευθύνη. Από τις αρχές της νέας χιλιετίας, τα κριτήρια ESG, το σύνολο δηλαδή προτύπων που σχετίζονται με τις περιβαλλοντικές και κοινωνικές επιδόσεις των εταιριών, καθώς και τις επιδόσεις στην εταιρική διακυβέρνηση, συγκεντρώνουν συνεχώς αυξανόμενο ενδιαφέρον. Το 2006, με την υποστήριξη του ΟΗΕ και κατ' θεσμικών επενδυτών, τα κριτήρια ESG τέθηκαν στο επίκεντρο των 6 αρχών για τις υπεύθυνες επενδύσεις. Σήμερα, σύμφωνα με τον ΟΣΑ, αποτελούν mainstream του διεθνούς χρηματοπιστωτικού τομέα. Όπως δε διαβεβαιώνει πρόσφατη έκθεση των Μένων Εθνών, η πανδημία για τους επενδυτές φαίνεται να αποτέλεσε παράγοντα ραγδαίας στροφής προς την συμπερίληψη δεδομένων βιωσιμότητας στην εκτίμηση του χρηματοπιστωτικού κινδύνου. Στο πλαίσιο αυτό, η δημοσιοποίηση εταιρικών πληροφοριών ESG αποτελεί πλέον ιδιαίτερα σημαντικό εργαλείο, καθότι στην αναζήτησή τους για αποδοτικότερες και ασφαλέστερες επενδύσεις, οι επενδυτές στρέφονται στην αξιοποίηση μη οικονομικών πληροφοριών για τη λήψη των αποφάσεων τους. Συνεπώς, επιχειρήσεις που λειτουργούν προς αυτή την κατεύθυνση αποκτούν προστιθέμενη αξία και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Παράλληλα, η ενίσχυση της υπεύθυνης επιχειρηματικής δραστηριότητας και η εμπέδωση αποτελεσματικών πρακτικών διοίκησης με θετικό αντίκτυπο στο περιβάλλον, την κοινωνία και την ποιότητα διακυβέρνησης συνιστούν παράγοντες ενίσχυσης του επενδυτικού κλίματος με απότερο όφελος την οικονομική ανάπτυξη, την μεγέθυνση μιας χώρας. Το αυξανόμενο ενδιαφέρον που περιβάλλει τις αρχές ESG συνδέεται ευρύτερα και άμεσα με την παγκόσμια προσπάθεια των κυβερνήσεων, των επιχειρήσεων και του χρηματοπιστωτικού τομέα για την αντιμετώπιση των προκλήσεων της κλιματικής αλλαγής. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εκκίνησε το σχέδιο δράσης της για την βιώσιμη χρηματοδότηση το 2018 και ανακοίνωσε τη δέσμευσή της για την Πράσινη Συμφωνία το Δεκέμβριο του 2019, λίγο πριν το ξέσπασμα της παγκόσμιας κρίσης. Έκτοτε, μέσα σε ένα κλίμα ιδιαίτερων προκλήσεων, η Ευρώπη προωθεί ραγδαία τη μετάβαση προς ένα νέο οικονομικό μοντέλο, όπου η ενσωμάτωση αρχών ESG και η δημοσιοποίηση σχετικών πληροφοριών θα αποτελέσει υποχρέωση για ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων. Το 2020, η έκδοση του Ευρωπαϊκού Κανονισμού για την Ταξινομία αποτέλεσε κομβικό σημείο για την πρόσφατη ευρωπαϊκή νομοθεσία, εισάγοντας ένα σύστημα κριτηρίων χαρακτηρισμού των οικονομικών δραστηριοτήτων με βάση τους φιλόδοξους οικονομικούς στόχους, ευρωπαϊκούς στόχους για το κλίμα. Στις 10 Μαρτίου του 2021, τέθηκε σε ισχύ ο κανονισμός για τις βιώσιμες χρηματοοικονομικές γνωστοποιήσεις, ενώ πιο πρόσφατα, στο νομοθετικό πακέτο του Απριλίου για την βιώσιμη χρηματοδότηση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κατέθεσε επιπλέον την πρότασή της
για μια νέα οδηγία γνωστοποίησης εταιρικών πληροφοριών αναφορικά με την αεφορία. Το Υπουργείο Οικονομικών συνεργάζεται στενά με την Επιτροπή Κεφαλαγοράς, την Τράπεζα της Ελλάδος και όλους τους άλλους εμπλεκόμενους φορείς και εταίρους του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα για την έγκαιρη, ομαλή και αποτελεσματική μετάβαση στο νέο αυτό πλαίσιο αεφόρου οικονομικής και εταιρικής διακυβέρνησης. Στόχος είναι η ενσωμάτωση των αρχών ESG και της δημοσιοποίησης μη χρηματοοικονομικών πληροφοριών να αποτελέσει εργαλείο ανάπτυξης και εξωστρέφειας χωρίς αποκλεισμούς για τις ελληνικές επιχειρήσεις. Φίλες και φίλοι, πριν από λίγες ημέρες, ως Υπουργός Οικονομικών της Ελλάδος συμμετείχα στις συνεδριάσεις του Eurogroup και του Ecofin στη Λισαβόνα. Κατά τη διάρκεια αυτών των συνεδριάσεων, βασικό σημείο συζήτησης αποτέλεσε φυσικά η υγειονομική κρίση και ειδικότερα οι μακροχρόνιες επιπτώσεις στην ευρωπαϊκή οικονομία και οι τρόποι αντιμετώπισής τους. Εκεί υπογράμμισα την πάγια ελληνική θέση ότι απαιτείται να υλοποιηθούν διαθεωτικές αλλαγές και μεταρρυθμίσεις, να ενισχυθούν οι επενδύσεις, κυρίως οι ιδιωτικές επενδύσεις, και να επιταχυνθεί η πρόοδος στα πεδία της ψηφιοποίησης και της πράσινης οικονομίας. Η πρόθεση της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και της βιώσιμης επιχειρηματικής δραστηριότητας αποτελούν βασικούς παράγοντες προς την παραπάνω κατεύθυνση. Στην παρούσα συγκύρια, η έννοια της βιωσιμότητας είναι περισσότερο από ποτέ άρρηκτα συνδεδεμένη με το στόχο της οικονομικής και κοινωνικής ανάκαμψης και ανθεκτικότητας. Η διάθεση των πόρων του Ταμείου Ανάκαμψης με βάση τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την βιώσιμη ανάπτυξη αποτελεί μοναδική ευκαιρία την οποία η Ελλάδα στοχεύει να αξιοποιήσει με τρόπο φιλόδοξο, αλλά ρεαλιστικό, συνεκτικό και διορατικό. Το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας αποτελεί κλειδί για την ανάκαμψη και την είσοδο της χώρας σε τροχιά δυναμικής οικονομικής μεγέθυνσης, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στη χρηματοδότηση αεφόρων δράσεων. Αναδεικνύοντας τον βιώσιμο χαρακτήρα του ελληνικού σχεδίου, αναφέρεται ότι 38% και 25% των κονδυλίων έχουν αντίστοιχα αφιερωθεί στην πράσινη και την ψηφιακή μετάβαση, ξεπερνώντας το ελάχιστο προβλεπόμενο ποσοστό που έχει θέσει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Οι δε βασικοί άξονες αξιοποίησης των διαθέσιμων πόρων εστιάζουν στην στήριξη της καινοτομικής επιχειρηματικότητας, στην προσέλκυση ιδιωτικών επενδύσεων, στην ενίσχυση της κυκλικής οικονομίας, στην δίκαιη μετάβαση προς την απολιγνητοποίηση, στην ενίσχυση των ενεργητικών πολιτικών απασχόλησης, στην υλοποίηση πολυτροπικών υποδομών μεταφορών, στην τεχνολογική αναβάθμιση δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, στην άβληση των οικονομικών και κοινωνικών αποκλεισμών και στην ενίσχυση της κοινωνικής συνοχής. Κυρίες και κύριοι, η μετάβαση στην ανάκαμψη με σεβασμό στη βιωσιμότητα απαιτεί τόλμη και διορατικότητα. Με επιξίδα την εφαρμογή συνεκτικών πολιτικών, με όραμα, υπευθυνότητα, ενότητα και αυτοπεποίθηση, θα καταφέρουμε όλοι μαζί, κράτος, επιχειρήσεις, εργαζόμενοι και πολίτες, να ξεπεράσουμε τη σημερινή δοκιμασία και να διαμορφώσουμε ένα νέο παραγωγικό και αναπτυξιακό πρότυπο. Πρότυπο κοινωνικά δίκαιο, σύγχρονο, εξωστρεφές, ανταγωνιστικό, φιλικό προς τις επενδύσεις, τη γνώση και την καινοτομία με σεβασμό στο περιβάλλον. Πρότυπο το οποίο θα αποτελέσει το εφαλτήριο για την επίτευξη ισχυρής, βιώσιμης, έξυπνης και χωρίς αποκλεισμούς οικονομικής ανάπτυξης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ θερμά για την εισαγωγική σας ομιλία και φυσικά για την παρουσία σας όχι μόνο στη σημερινή μας εκδήλωση, αλλά και σε πολλές άλλες δράσεις και πρωτοβουλίες που έχουμε κατά καιρούς πραγματοποιήσει ως επιμελητήριο. Πολλές ευχές για καλή δύναμη και καλή συνέχεια στο έργο σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προσκαλέσω τώρα στο ψηφιακό βήμα τον πρόεδρο του Συνδέσμου Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών, τον κύριο Δημήτρη Παπαλεξόπουλο. Κύριε Πρόεδρε, έχετε τον λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα και από μένα σε όλους και καταρχήν συγχαρητήρια στο Ελληνοαμερικανικό Επιμελητήριο για αυτή την εξαιρετική και επίκαιρη πρωτοβουλία, καθώς και για την διαχρονική τους επιμονή σε αυτό το σημαντικό θέμα. Και να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμητική ευκαιρία που μου δίνετε να κάνω ένα σύντομο χαιρετισμό μετά τον Υπουργό. Μία από τις σημαντικότερες προκλήσεις γύρω από τα θέματα εταιρικής διακυβέρνησης είναι ότι συνήθως τίθεται
είτε σε ηθική βάση, ως θέμα αξιών ή εθνικού συμφέροντος, είτε σε τεχνική βάση, όταν όπως αυτή την συγκυρία γίνεται μια προσπάθεια νομοθέτησης με όλες τις δυσκολίες που συνεπάγεται μια προσπάθεια που προσπαθεί να συγκεράσει ετερόκλητες και ενίοτε αλληλοσυγκρουόμενες προτεραιότητες. Ως αποτέλεσμα, συχνά χάνεται ή υποτιμάται η σημαντικότερη πτυχή του θέματος, ότι έχει μια ξεκάθαρη επιχειρηματική λογική. Ότι δηλαδή μια σωστά δομημένη εταιρική διακυβέρνηση δημιουργεί αξία για μια επιχείρηση και τους μετόχους της. Προστατεύει από ποικιλόμορφους κινδύνους, διευκολύνει την πρόσβαση στη χρηματοδότηση, ενισχύει τη φήμη της στους εργαζομένους, στους καταναλωτές και στην κοινωνία γενικότερα και δημιουργεί πολύτιμο κεφάλαιο εμπιστοσύνης. Αυτή η επιχειρηματική λογική της εταιρικής διακυβέρνησης είναι ιδιαίτερα επίκαιρη σήμερα διεθνώς, αλλά και στην Ελλάδα. Χρηματαγορές ζητάνε αξιόπιστα στοιχεία και πέρα από τα οικονομικά. Η κοινωνία έχει μεγαλύτερες απαιτήσεις διαφάνειας. Η πράσινη μετάβαση και η ψηφιακή επανάσταση, όπως αναφέρθηκε και ο Υπουργός, απαιτούν πολύπλευρες και καινοτόμες συνεργασίες και εξωστρέφεια. Τα επόμενα χρόνια θα βιώσουμε έναν απαιτητικό αλλά και επικοδομητικό μετασχηματισμό της ελληνικής οικονομίας. Ο πήχης για την εταιρική διακυβέρνηση υποχρεωτικά μπαίνει πιο ψηλά. Συνεπώς, το ζητούμενο είναι να εστιάσουμε στη θετική ατζέντα, στην ουσία και όχι μόνο στους τύπους. Να εξειδικεύσουμε ένα πλαίσιο που εστιάζει σε λειτουργικές πολιτικές που θα συνυπολογίσουν τις ιδιαιτερότητες και τις ανάγκες διαφορετικών κλάδων, επιχειρηματικών δραστηριοτήτων και μεγεθών και θα επιτρέπουν την ευέλικτη και δημιουργική άσκηση της διοίκησης παράλληλα με την τήρηση των νέων κανόνων. Ο ΣΕΒ, όπως άλλωστε και το σύνολο της υγιούς επιχειρηματικότητας της χώρας, συντάσσεται με την προσπάθεια αναβάθμισης της εταιρικής διακυβέρνησης και στηρίζει ολόψυχα την πρωτοβουλία του Ελληνοαμερικανικού Επιμελητηρίου. Καλό συνέδριο, καλές κουβέντες, καλά συμπεράσματα και καλή επιτυχία προς όφελος όλων μας. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ θερμά, κύριε Παπαλεξόπουλε, και για την παρουσία σας και για το χαιρετισμό σας, αλλά και για τα πολύ καλά σας θετικά λόγια όσον αφορά τις δράσεις μας και την επιμονή μας σε θέματα εταιρικής διακυβέρνησης. Καλή συνέχεια. Είναι ειλικρινής και ξέρετε ότι μας έχετε συμμάχους. Καλή δύναμη. Να είστε καλά και εμείς το ίδιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγαπητοί.